σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μαρμελάδα, φράουλα και σιρόπι. Έτσι είναι πανεύκολες συνταγές και οι δύο. Έχω βρει ωραίες φράουλες. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Το πρώτο πράγμα που θα κάνετε όταν αγοράσετε φράουλες είναι να τις πλύνετε πάρα πολύ καλά, έτσι. Αρκετό νερό, αν έχετε και ντουζάκι στο νεροχύτη σας ακόμα καλύτερα, πολύ καλό πλύσιμο. Αυτό μας ενδιαφέρει. Λοιπόν, θα πάρουμε τις φράουλες, δεν θα έχουμε καθόλου προετοιμασία, θα τις φτιάξουμε κατευθείαν, έτσι. Θα πάρουμε τις φράουλες και θα τις κόψουμε σε κομμάτια. Αν είναι μικρές στα 4, αν είναι μεγαλύτερες λίγο πιο πολύ, στα 6. Αφού κόψαμε τις φράουλες μας όλες, πάμε να τις ζυγίσουμε. Είναι 2 κιλά και κάτι, έτσι, οπότε θα βάλουμε 1,5 κιλό ζάχαρη. Εγώ την έχω ζυγίσει. Εντάξει, ζάχαρη μπορείτε να βάλετε λιγότερο, μπορείτε να βάλετε και 1 κιλό, μπορείτε να βάλετε και ακόμα λιγότερο. Αυτό είναι ανάλογα στη δική σας την κρίση και πόσο γλυκό και πετυχημένο το θέλετε. Και επειδή δεν τις έχουμε κάνει κάποια προεργασία, θα βάλουμε ένα ποτήρι νερό. Εάν δεν βάλουμε το νερό, θα καεί η ζάχαρη, θα καραμελώσει και δεν θα γίνει σωστή η δουλειά μας. Λοιπόν, πάμε στη φωτιά. Ανάβουμε τη φωτιά μας δυνατά. Έτσι, μας ενδιαφέρει λιγάκι να ξεκινήσει ο βρασμός και μετά θα χαμηλώσουμε. Λοιπόν, τη βάλαμε στη φωτιά, την κατσαρόλα μας, έτσι. Εάν βάλετε λιγότερη ζάχαρη από αυτή που σας έδωσε, καλό είναι να τρίψετε ένα μήλο μέσα. Αν είναι δυνατόν ξινόμήλο αν έχετε, αν δεν έχετε δεν πειράζει, ένα κανονικό μήλο. Το μήλο περιέχει πικτίνη, έτσι, και θα σας βοηθήσει να πήξει καλύτερα η μαρμελάδα σας. Στην δοσολογία που σας δίνω εγώ δεν χρειάζεται, θα πήξει κανονικά. Έτσι, δεν θέλουμε πολύ βράσιμο, γιατί όταν βράζουμε πάρα πολύ τις μαρμελάδες σκουréνουνε, πράγμα που δεν το θέλουμε, θέλουμε αυτό το κόκκινο, το ωραίο το χρώμα. Λοιπόν, περιμένουμε να έρθει ο βρασμός. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχει αρχίσει και βράζει, έτσι, σε αυτό το σημείο θα χαμηλώσουμε τη φωτιά στο 6 και θα την αφήσουμε να σιγοβράσει τη φράουλά μας για 9 λεπτά. Εντάξει, μετά τα 9 λεπτά θα πάρουμε το σιρόπι και θα συνεχίσουμε μετά να δέσουμε τη μαρμελάδα μας. Βάζουμε μία τσιμπιά αλάτι, δίνει νοστιμιά πάντα το αλάτι στα γλυκά. 9 λεπτά μετά θα κάνεις δοκιμή, Εντάξει. Τι, Εντάξει. για πώς το δοκιμάζεις, για δείξε. Πιο εδώ για να βλέπουμε. Θέλει κι άλλο. Για σωρόπι είναι καλό. Όχι, ναι, θα το βράσω μετά το σωρόπι. Ναι. Οπότε κλείνω τη φωτιά, να πάρω το μισό, Λοιπόν, πάμε να πάρουμε τώρα το σωρόπι. Πάρω κι άλλο. Όσο θέλεις. Αυτό θα βγει ένα... δεν θα βγει πολύ. Στην ουσία θα βγει και σιρόπι, Ναι. Αυτό είναι. Πάρε λίγο ακόμα. Εντάξει είναι. Ναι. Λοιπόν, πήραμε το σιροπάκι μας, θα το αφήσουμε στην άκρη για να το δέσουμε μετά. Έτσι, πάμε να καθαρίσουμε λίγο την κατσαρόλα. Κοίτα χρώμα. Ναι. Βάλ' το δυνατά τώρα. Πόσο δυνατά? Για να δέσει. Άσε που δεν θέλει πολύ. Τώρα σε αυτό το σημείο μπορώ να πρωτοποιήσω κιόλας άμα θέλω, έτσι. Ναι. Βέβαια. Εφόσον πήραμε το σιρόπι, μπορούμε να πρωτοποιήσουμε. Δεν θέλω να το λιώσω πολύ, μου αρέσει να... Να την αισθάνεσαι. Ναι. Αν και το βλέπω ότι πίζει. Το είσαι αναμένο. Ναι, πάνω. Αφού είσαι εσύ εδώ δεν φοβάμαι τίποτα. Την αφήνω τώρα και βράζει κανονικά. Ναι, μέχρι να κάνουμε φούσκες μεγάλες.
Α, δηλαδή θα αρχίσει να βγάζει φούσκες μεγάλες. Μάλιστα, για να δούμε. Παρ' όλα αυτά βγάζει, Θα βγάλει, γιατί είναι... Μήπως το χαμηλώσω λίγο. Όχι, άστο. Το αφήσω. Οκ. Λεμόνι πότε θα βάλουμε? Βάλε τώρα. Τώρα θα μπει. Ναι. Βανίλιες πότε θα βάλουμε? Τώρα. Πριν δέσει. Ναι. Ωραία. Χύμα από ένα λεμόνι. Όχι, μισό. Καλά, δεν ήταν. Βάλεις και εκεί, Γιώργο. Δεν ήταν πολύ. Ήτανε. Πώς το λένε? Είναι ξινό. Όχι, μωρέ, ήταν λίγο το λεμόνι. 3 βανίλιες. Θα ανακατέψεις? Πω μεριδιά, Βανίλια. Μόλις κάνει φούσκες μεγάλες. Θέλει. Θέλει. Κοίτα το άλλο. Το άλλο. Κανονικά αυτό τον αφρό τον βγάζουν. Εγώ ποτέ μου δεν έχω βγάλει αφρό από τα γλυκά. Θεωρώ ότι είναι η γεύση του και η δύναμή του. Ναι. Εάν θα μείνει... Ναι. Λοιπόν, και αφού μου έδωσε και τις οδηγίες της η κυρία Μαρία, έφυγε. Και εφόσον έχει αρχίσει και βγάζει φουσκάλες μεγάλες, κλείνουμε τη φωτιά μας και πάμε να κάνουμε αποστήρωση στα βάζα. Όπως βλέπετε έχει φύγει και πολύ αφρός. Έτσι, τώρα εάν θέλετε να φορτοποιήσετε κι άλλο μπορείτε με ένα ραβδομπλέντερ. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε την αποστήρωση βάζων. Έχω πλύνει και έχω σαπουνίσει καλά τα βάζα μου. Έτσι, τα βάζουμε στο φούρνο μας 10 λεπτά στους 120 βαθμούς. Αν έχετε φριτέζα αέρος, 6 λεπτά στους 110 βαθμούς και είσαστε μία χαρά. Λοιπόν, πάμε να τα βάλουμε. Θα φορτοποιήσω λιγάκι. Δεν φορτοποιείτε πολύ, τόσο όσο, έτσι, γιατί θέλουμε να το βρίσκουμε την ώρα που αλείφουμε την μαρμελάδα μας. Λοιπόν, τα βάζα μας έχουν αποστηρωθεί, έτσι. Θέλω να σας δείξω αυτό εδώ, το καπάκι. Υπάρχουν δύο είδων καπάκια. Ένα καπάκι το οποίο είναι flat και ένα καπάκι που έχει αυτούς εδώ τους κύκλους. Αυτό εδώ βοηθάει πάρα πολύ στο να γίνει κενό αέρος. Λοιπόν, εφόσον έχει κάτσει η μαρμελάδα μας, θα πάρουμε, θα μεταφέρουμε, θα γεμίσουμε καλά τα βάζα μας. Με ένα πανάκι θα σκουπίσουμε. Το πιάνουμε με το πανί και σφίγγουμε. Εντάξει, το γυρνάμε ανάποδα και κατά αυτόν τον τρόπο θα γεμίσω και όλα τα υπόλοιπα βάζα. Και αφού τελειώσαμε με τη μαρμελάδα μας, έτσι, μου έβγαλε 3 βάζα γεμάτα. Θα βάλουμε μέσα στην κατσαρόλα μας ξανά το σιρόπι που έχουμε κρατήσει. Θα ανάψουμε τη φωτιά μας και θα το αφήσουμε τώρα να βράσει μέχρι να πήξει καλά, να έχουμε ένα ωραίο σιρόπι. Λοιπόν, ξεκίνησε ο βρασμός και το αφήνουμε να βράσει μέχρι να κάνουμε την πρώτη μας δοκιμή. Ακόμα είναι νωρίς βέβαια, έτσι. Σε αυτό εδώ το σημείο θα βάλουμε και λεμονάκι, χυμό από μισό λεμόνι. Το λεμόνι το βάζουμε για να μην ζαχαρώσει και το αφήνουμε τώρα να σιγοβράσει, να φύγει η υγρασία η πολύ και να μείνει ένα ωραίο πηχτό σιρόπι. Βλέπετε έχει αρχίσει και πίζει. Έχει πάρει ένα ωραίο κόκκινο χρώμα. Εγώ έσβησα τη φωτιά μου τώρα. Το σιρόπι μας είναι έτοιμο. Βλέπετε που αργεί να στάξει. Από εκεί καταλαβαίνετε ότι το σιρόπι μας είναι έτοιμο. Μεταφέρουμε. Κοιτάξτε χρώμα. Κλείνουμε με καπάκι. Το γυρνάμε και αυτό ανάποδα. Και το αφήνουμε και αυτό να δημιουργηθεί κενό αέρος αν θέλουμε να το φυλάξουμε. Αλλιώς το βάζετε σε μέρος για να το καταναλώσετε. Έτοιμες, θα τις δείτε στην αρχή του βίντεο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας
Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Έτσι, και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!